Μια φορά ήταν μία ξανθιά μέσα σε ένα αυτοκίνητο και πήγαινε προς τον εθνικό. Καθώς αυτή προχωρούσε, κατά λάθος ένας οδηγός των εμπόριων ΑΒ, Βασιλόπουλος, τη χτύπησε κατά λάθος. Η γυναίκα βγήκε έξω και τον έβριζε, ώσπου ο οδηγός της είπε πως δεν είναι τίποτα, μόνο που η Mercedes από κάτω που φεύγουν οι υδρατμοί έχει ένα μικρό μπαλόνι που το φουσκώνεις και γίνεται σαν κανονικό αυτοκίνητο. Λέει η ξανθιά, εντάξει, ο οδηγός φεύγει γρήγορα και η ξανθιά το φουσκώνει, δεν γίνεται τίποτα. Μια στιγμή έρχεται ένα αμάξι και της λέει, κοπέλια τι κάνεις στο αυτοκίνητο? Με χτύπησε ένα φορτηγό μεγάλη χάρη του και μου είπε για να το φτιάξω υπάρχει ένα μπαλονάκι και θα το φουσκώσω. Ο οδηγός εκεί πέρα, ο νεαρός γελάει και λέει, κοπέλια, γιατί γελάς? Ρε κοπέλια μου, για να φουσκώσεις έχεις ανοιχτά τα παράθυρα. Δεύτερο, ήτανε 3 μικρά γυφτάκια και λέγανε ποιανού ο πατέρας του είναι ο πιο μαύρος. Το πρώτο λέει, εμένα ο πατέρας μου είναι πιο μαύρος. Εχθές έσπασε το πόδι του και είχε μαύρο κόκαλο. Το επόμενο λέει, εμένα ο πατέρας μου είναι ο πιο μαύρος από σένα. Εχθές έσπασε το χέρι του και είχε μαύρο κόκαλο. Και το τρίτο λέει, εμένα ο πατέρας μου είναι ο πιο μαύρος στον κόσμο. Εχθές ο πατέρας μου έκανε ένα κλανίδι και είχαμε 3 μέρες νύχτα. Μια μέρα ήταν ένας παπάς και ένας κλέφτης. Και ο κλέφτης, αφού είχε τόσες αμαρτίες, πήγε στον παπά και λέει στον παπά, παπά μου, σκότωσα. Μεγάλη αμαρτία, τέκνο μου, λέει ο παπάς, στα αρχίδια μου. Παπά μου, σκότωσα. Μεγάλη αμαρτία, τέκνο μου, στα αρχίδια μου, πάτερ. Πάτερ, βίασα. Μεγάλη αμαρτία, τέκνο μου, στα αρχίδια μου. Και του έλεγε. Και μια στιγμή ο παπάς το παίρνει το κλέφτη και το πάει στο καμπαναριό που είναι 1 μέτρο σαν την Παναγιά. Sorry. Και λέει ο παπάς, άκουσε με, τέκνο μου, για να συγχωρεθούν οι αμαρτίες σου πρέπει να ανεβείς σε τούτο, ναι, στο καμπαναριό και να πες κάτω. Μα ρε πάτερ, εγώ θα σκοτωθώ. Ωραία στα αρχίδια μου, τέκνο μου. Ήταν ένα μικρό μπιμπί και έτρεχε στον Αμαζόνιο. Και μια στιγμή το σταματάει ένα λιοντάρι και του λέει, βρε μικρό πλασματάκι, τι τρέχεις? Και λέει το μπιμπικάκι, άστα βασιλιάνιο λιόνταρε, τράκανε ο ρινόκερος με τον ελέφαντα και πάω να δώσω αίμα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν τα ανέκδοτα, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε όμως να κάνετε ένα δυνατό like και ένα subscribe. Το επόμενο βίντεο παιδιά θα είναι Q&A. Παρακαλώ πολύ κάτω στα YouTube comments θα βάλω και ανακοίνωση να μου γράψετε μερικά για μένα, για να σας γνωρίσω πιο καλύτερα. Γεια σας!